Πάμε στον κύριο Νίκο Βασιλάκο εδώ, τον δημοσιογράφο τεχνολογίας, που είναι συνεργάτης και της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος. Καλώς τον, γεια σου, Νικόλα, γεια σου, καλημέρα. Μιλάμε στον Νικό, έχουμε ξαναμιλήσει. Για ασφάλεια, προστασία σε παιδιά και εφήβους στα εκπαιδευτήρια Γιαννόπουλου και ευχαριστώ για τη φιλοξενία, παιδιά. Είμαι γλυφάδα. Είναι εκφραστικός, κατάλαβες. Είναι εκφραστικότατος, είναι τηλεοπτικός. Λοιπόν, πώς τους τσιμπάμε τώρα αυτούς τους τύπους στα social media, πώς τους τσιμπάει η εφορία μάλλον, που φοροδιαφεύγουν με έναν τρόπο έτσι. Ομάδα μέσα στην ΑΔΕ. Με τι χαμόγελο το λέει. Υπάρχει μια ομάδα. Η οποία ομάδα, παιδιά, να ξέρετε, τους πιάνει. Αλλά και που τους πιάνει το πρόστιμο ισχύει ή δεν ισχύει. Γιατί αυτό που ζήτησαν τώρα είναι να υπάρχει αυτοπαράδοση, δηλαδή μηδενικό παραστατικό. Τι σημαίνει μηδενικό παραστατικό? Ότι εγώ τώρα που εμφανίζομαι σε εσάς πληρώνομαι? Όχι. Άρα θεωρητικά, για να είμαι νόμιμος, πρέπει να εκδώσω ένα μηδενικό παραστατικό ότι βγήκα στην ΕΡΤ με αυτοπαράδοση, δηλαδή 0 ευρώ πλήρωσε η ΕΡΤ για να βγω. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν είναι πρακτικό και πάμε να ψιάσουμε τα μεγάλα ψάρια και τους καρχαρίους, οι οποίοι οι καρχαρίες κάνουν έκλητη ζωή, πηγαίνουν στο Ντουμπάι μια φορά το μήνα, φροντίζουν και αγοράζουν Porsche, Cayenne, αλλά αυτοκίνητα για να τα πω όλα, BMW, Mercedes, όλα τα έχω πει, Tesla, Ferrari, ελάτε, εδώ είναι και εξοδεύονται. Όταν λοιπόν εσύ μου φωτογραφίζεσαι με Ferrari, πού τη βρήκες ο ΕΟ, τη Ferrari? Μα να ρωτήσω κάτι. Ερέθισμα. Να ρωτήσω κάτι, ρε παιδιά, γιατί εμένα μου φαίνεται αντιφατικό. Δηλαδή, όταν θες να τα κρύψεις, θες να φοροδιαφύγεις, πας και τα βάζεις, τα ανεβάζεις στα social media. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι αντιφατικό. Δεν το καταλαβαίνω, αυτό σου λέει. Δεν περίμενε, παιδιά, δεν ξανά ψάχνε η εφορία τα post στα social. Είναι μία πρώτη για την ελληνική πραγματικότητα να μπαίνουν μέσα σε λογαριασμούς χρηστών στα social media και να ψάχνουν που μένουν, αν είναι δηλωμένο το σπίτι, αν το σπίτι έχει πισίνα, αν η πισίνα είναι δεξαμενή κολύμβησης ή είναι κανονικά δηλωμένη πισίνα. Και τι γίνεται? Δηλαδή σκεφτείτε ότι πλέον πετάνε drone πάνω από τη χώρα, τα οποία drone βλέπουν τις πισίνες, τα συνδυάζουν με το ηλεκτρονικό κτηματολόγιο και σου λένε συγγνώμη Νίκο, συγγνώμη Γιάννα, συγγνώμη Ελένη, συγγνώμη Τάσο, είναι αδήλωτη η πισινούλα σου. Και άλλα να μας πεις τι έχεις κάνει εκεί πέρα. Αυτό που είπες τώρα πάντως δεν έχει υποθεί. Τώρα τις τελευταίες ώρες έχει έρθει στην επιφάνεια με την αυτοπαράδοση. Πώς το πες? Ναι, δηλαδή. Ναι, θα λέει ο άλλος στο λογιστή του, δηλαδή κόψε ένα τιμολόγιο μηδενικό. Πώς θα γίνεται? Ναι, μηδενικό τιμολόγιο. Το οποίο θα ισχυρίζονται αυτοί που ήταν στο γάμο ότι το κάνανε αφιλοκερδός και δωρεάν. Ωραία. Και μετά θα φορολογηθεί. Με συγχωρείς τώρα, αυτός με το μηδενικό φορολογείται? Όχι. Ας λέει 0, εγώ δεν το λέω τυχαία, γιατί κόβεται ένα φύλλο. Κατάλαβες στο τρίμηνο του που αποδίδει ΦΠΑ. Άλλαξαν τα χρήματα χέρια? Όχι. Άλλαξαν. Πώς? Κάπου εμφανίστηκαν τα χρήματα. Γιατί αν εγώ πήγα στο γάμο και είμαι ανθοπόλης του γάμου και μετά πήγα και αγόρασα μια Ferrari, κάτι συνέβη στο γάμο που δεν το έχω πει. Στον κάθε γάμο πλέον, τώρα αυτό ήταν η αφορμή της συζήτησής μας, έτσι. Ναι, γιατί υπάρχει τεχνητή νοημοσύνη που σκανάρει τους τραπεζικούς λογαριασμούς και δυστυχώς θα σας πω ότι αν βγάζετε υπεύθυνη δήλωση μέσω gov.gr έχετε δώσει συγκατάθεση μέσω της τράπεζας να συνδέσει το IBAN σας με το τηλέφωνο σας στο κινητό. Άρα εγώ αρχίζω ψάχνω πράγματα και βρίσκω που είναι το πρόβλημα. Άρα εγώ καλά έκανα που δεν έχω κάρτες στο κινητό και τέτοια, έτσι. Εντάξει, εγώ έχω, αλλά... Όχι, δεν θέλω να κρύψω κάτι, απλώς εγώ δεν είμαι της τεχνολογίας. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω αν υπάρχει, υπάρχει, Νίκο, κάποιος αλγόριθμος, πώς βρίσκει το στόχο. Δηλαδή, πώς ξέρει, ρε παιδί μου, ότι η Παπαμιχαήλ είναι υποψήφια για φοροδιαφυγή, είναι ύποπτη για φοροδιαφυγή. Πώς το καταλαβαίνει? Τι ταξίδια κάνει το μήνα, πού πηγαίνει, τι ποστάρει, τι αντικείμενα έχει στα ποσταρίσματά της, πόσο κάνουν αυτά, είναι η τσάντα ακριβή, είναι γνωστή. Γιατί να με ψάξει? Τι δίνει ερέθισμα μέσα στο social media? Τα οποία κινούν υποψίες. Δηλαδή εσύ δεν ποστάρεις κάθε μέρα ένα καινούριο ζευγάρι παπούτσια, ούτε ποστάρεις κάθε μέρα ένα καινούριο αυτοκίνητο. Δεν έχω κιόλας για να το ποστάρω. Συγγνώμη, γιατί αυτοί που ποστάρουν χρήματα μετρητά, παιδιά, πάνω σε τραπέζια, οι τράπερ, δηλαδή από εκεί ξεκίνησε όλο αυτό. Όταν υπάρχουν έσοδα από παράνομη δραστηριότητα, τα οποία είναι από πώληση ουσιών ή από άλλα πράγματα που συμβαίνουν και εμφανίζονται μέσα στα post, όπλα, αυτοκίνητα και χρήματα πάνω σε τραπέζια, πιστεύετε ότι δεν θα κινηθούν οι αλεπούδες της ερήμου, οι λύκοι της Στέπας, οι οποίοι είναι στην
και ψάχνουν τα πάντα. Εννοείται ότι θα κινηθούν. Γιατί με τα κρυπτονομίσματα που υπάρχει τόσος κόσμος ο οποίος έχει έσοδα από κρυπτονομίσματα και δεν τα δηλώνει στο κουτάκι της εφορίας που λέει στο ε1 επενδύσεις σε κρυπτονομίσματα, όλα αυτά πια μέσω τεχνητής νοημοσύνης, γιατί παλιά κανένας εγκέφαλος και κανένας υπάλληλος δεν είχε το χρόνο να κάτσει να ψάξει ευρώ τι γίνεται σε ένα λογαριασμό. Τώρα όλα αυτά ελέγχονται με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Να σου πω τώρα, εσύ είσαι σε αυτή την ειδική ομάδα τώρα, εκεί που με τα social media της... Εγώ, αν ήμουν σε αυτή την ειδική ομάδα, δεν θα έβγαινα όχι στην ΕΡΤ από το σπίτι μου. Μα δεν καταλαβαίνεις. Είσαι... Πρώτον. Ναι, είσαι κρυφός εσύ. Μήπως είσαι κρυφός, παιδί μου, γι' αυτό λέω. Μήπως εκεί στην ομάδα. Εγώ είχα την τιμή να εκπαιδεύσω την πρώτη δίωξη του ηλεκτρονικού εγκλήματος, που σημαίνει ότι υποθέσεις παρακολουθώ όταν κάπου υπάρχει κόλλημα στην υπόθεση και πρέπει να βοηθήσω ή πρέπει να ξεμπλοκάρω ένα σύστημα. Γιατί να ξέρετε, όταν ένα Υπουργείο μπλοκάρει, καλεί τον Νίκο στο κινητό και του λέει: Νίκο, για πες μας λοιπόν τώρα, επειδή εμείς πρέπει να κάνουμε μια προμήθεια που δεν επιτρέπεται, από πού θα το πάρουμε αυτό? Και τους βοηθάω να μπορέσουν να κάνουν την προμήθεια. Δεν καλεί τον Νίκο. Καλεί τον Βασιλάκο, δηλαδή. Κατάλαβες. Καλεί τον Βασιλάκο. Μόνο δεν καλεί τον κάθε Νίκο. άμα σε χρειαστούμε εμείς, θα σε πάρουμε κι εμείς. Όποιος, καλά, εσείς έχετε carte blanche, που σημαίνει ότι εσείς καταρχάς έχετε τους αγαπημένους μου ανθρώπους εκεί και μπορείτε να με έχετε και δωρεάν πάντα. Άμα μπερδευτούν οι λογαριασμοί της, γι' αυτό θα σε χρειαστεί, αν είναι να ξέρεις. Θα πω εγώ γιατί σε θέλει. Αν μπερδευτούν οι λογαριασμοί της, τίποτα θα σε φωνάξει για να τα ξεμπλέξει. Κατάλαβες. Λοιπόν, κανόνισε να έρθεις μια μέρα τώρα στο στούντιο αφού έχεις τόσο αγαπημένους ανθρώπους. Παιδιά, συγγνώμη, σήμερα είχα εδώ στα εκπαιδευτήρια Γιαννόπουλη την ομιλία και δεν μπορούσα να έρθω. Αλλά άλλη φορά θα είμαι μαζί σας. Έκανες άριστα, καλά κάνεις και να τους αναφέρεις, γιατί είσαι εκεί αυτή την ώρα. Είσαι στο σπίτι τους, οπότε την άλλη φορά θα έρθεις από εδώ να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερη συζήτηση και θα φέρεις μαζί και το iPad να μας δείχνεις πώς θα κάνεις, να βλέπουμε live, έτσι, γιατί τώρα είσαι περιγραφικός, αλλά άλλο να τα βλέπουμε και να τα βλέπω, να σε καταλάβω. Θα σας φέρω το μηχάνημα που έβγαζε κρυπτονομίσματα στο Μεσολόγγι. Αυτό, μια χαρά. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε. Γεια, παιδιά. Λοιπόν, τώρα από Βασιλάκο, Γεια. σε ευχαριστούμε.